Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα συγκριτικό ταχύτητας ανάμεσα στο Honor 8H και το Xiaomi Mi 8 Lite. Και οι δύο συσκευές ανήκουν στην μεσαία κατηγορία, είναι ανταγωνιστικές συσκευές, έχουν παρόμοια τεχνικά χαρακτηριστικά και επιδόσεις. Τόσο το Honor 8H όσο και το Mi 8 Lite εξοπλίζονται με 4GB μνήμης RAM, τουλάχιστον σε εκδόσεις που κρατάω στα χέρια μου. Το chipset που φοράει το Honor 8H είναι ο Kirin 710, στο Antutu πιάνει γύρω στους 139.000 score. Από την άλλη το Mi 8 Lite εξοπλίζεται με τον Snapdragon 660, πιάνει γύρω στους 143.000 το Antutu. Είναι λίγο υψηλότερο το score σε σχέση με το Honor 8H, αλλά βέβαια αυτοί οι αριθμοί δεν λένε πάντα την αλήθεια. Έχουμε δει πολλές φορές σε συγκριτικά ταχύτητα, τα οποία έκανα κυρίως στο προηγούμενο κανάλι μου, το Tech Addict, ότι συσκευές με πολύ υψηλά σκορ έχουν χάσει και μάλιστα με διαφορά με συσκευές οι οποίες φοράνε υποδέστερα chipset. Οπότε τα σκορ αυτά στο Antutu μας λένε ναι μεν το τι θεωρητικά μπορεί να πιάσει, τι απόδοση μπορεί να έχει μια συσκευή, δεν λαμβάνουν και τόσο όμως υπόψη το πόσο καλά βελτιστοποιημένο είναι το λογισμικό και η διαχείριση μνήμης. Ας μην χρονοτριβούμε περισσότερο όμως και ας περάσουμε στο βίντεο. Ας ξεκινήσουμε με το τεστ ταχύτητας. Στις πρώτες εφαρμογές και οι δύο συσκευές φαίνονται ισοδύναμες και καμία δεν έχει πάρει σαφές προβάδισμα. Το Honor 8H μόλις τελείωσε το πρώτο γύρο, ενώ το Mi 8 Lite έχει μείνει λίγο πίσω. Στο γύρο διαχείρισης μνήμης, καμία από τις δύο συσκευές δεν μπόρεσε να κρατήσει όλες τις εφαρμογές στη μνήμη, με το Honor 8H να τερματίζει πρώτο, ενώ το Mi 8 Lite έχει μείνει λίγο πίσω. Ωραία παιδιά, ολοκληρώσαμε το τεστ ταχύτητας. Είδαμε ότι ο νικητής ήταν το Honor 8H με μικρή διαφορά. Τόσο μικρή διαφορά πραγματικά δεν επηρεάζει καθόλου την εμπειρία χρήσης, καθόλου την καθημερινή χρήση της συσκευής, οπότε σίγουρα δεν είναι κανένας λόγος να επιλέξει κάποιος το 8H σε σχέση με το Mi 8 Lite. Μια συσκευή δεν είναι καθαρά οι επιδόσεις και το άνοιγμα των εφαρμογών, είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Όπως παρατηρήσατε, καμία από τις δύο συσκευές δεν μπόρεσε να κρατήσει όλες τις εφαρμογές στη μνήμη. Θα μου πείτε ότι οι συσκευές ακόμα και με 6GB RAM δεν έχουν καταφέρει να κρατήσουν όλες αυτές τις εφαρμογές στην μνήμη. Παρ' όλα αυτά, σαν αντίλογο θα σας πω εγώ ότι υπάρχουν και συσκευές οι οποίες έχουν κρατήσει ακριβώς τις ίδιες εφαρμογές που είδατε σε αυτό το τεστ, όλες τις εφαρμογές στη μνήμη, παρόλο που είχαν 4GB RAM. Οπότε θα ήθελα από τις εταιρείες να μην μένουν μόνο στην αύξηση της μνήμης RAM, αλλά να δίνουν λίγο περισσότερη βάση στο λογισμικό και στην βελτιστοποίηση του λογισμικού και της διαχείρισης μνήμης. Κάτι άλλο που θα ήθελα να σημειώσω είναι ότι το τεστ αυτό εδώ δεν το τρέχω μία φορά, το επαναλαμβάνω πάρα πολλές φορές και επιλέγω το καλύτερο σκορ και για τις δύο συσκευές. Αυτό που όμως ήταν ενδιαφέρον για μένα είναι ότι το Mi 8 Lite τις περισσότερες φορές δεν μπόρεσε να κρατήσει καμία εφαρμογή στη μνήμη. Αυτή ήταν από τις ελάχιστες φορές που μπόρεσε να κρατήσει κάποιες εφαρμογές στην μνήμη και θα ήθελα να το τονίσω αυτό. Και πραγματικά μου κάνει εντύπωση, γιατί στις τελευταίες εκδόσεις Android όταν κάνω συγκριτικά τεστ είναι κάτι το οποίο παρατηρώ. Δεν
κρατάνε πάντα οι συσκευές τις εφαρμογές στη μνήμη. Ενώ σε προηγούμενες συσκευές, σε προηγούμενες εκδόσεις Android, το αποτέλεσμα όσο φορές και να το έτρεχα δεν άλλαζε. Οι εφαρμογές που μέναν στη μνήμη ήταν σταθερές. Οπότε δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να παίζετε και θα ήθελα να ακούσω και την άποψή σας στα σχόλια περί αυτού του θέματος. Αυτό λοιπόν, παιδιά, ήταν το συγκριτικό ταχύτητας. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε και μια κοινοποίηση η οποία βοηθάει πολύ στο να αναπτυχθεί το κανάλι. Επίσης, ένας άλλος τρόπος να στηρίξετε το κανάλι και τη δουλειά που κάνω είναι κάνοντας τις αγορές σας χρησιμοποιώντας τα link μου που υπάρχουν στην περιγραφή του βίντεο. Αυτά λοιπόν από μένα. Εμείς θα ξαναπούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Και φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.